Γεια σας παιδιά, Αντώνης Σιτ. Σήμερα θα παίξουμε Brawl σας. Αυτός ο Σκούπας, ο Μητάρες, είναι ο ξάδερφός μου Αντώνης. Παιδιά! Αντώνη, παιδιά! Ωραία, και αυτός ο Κρόουλ είναι ο ξάδερφός μου ο Γιάννης. Παιδιά, Γιάννη! Ωραία. Πάμε να παίξουμε. Τι παίκτη να βάλω? Το Σκούπα θα βάλω. Ωραία, πάμε. Νομίζω τώρα θα βγει καλό. Θα νικήσουμε. Τι λες, θα νικήσουμε? Down ένας. Spike. Έλα ρε Spike. Σε έχω άνετα. Ανετούδια σε έχω, ανετούδια. Και στο σκότος. Όχι, πέθανα. Για νούμπα, κοιτάς. Μας πήραν εκδίκηση. Τον κατέβιασες και εσύ τώρα. Βάζει το Baby Shark. Φύγε. Είσαι κίτρινο, Γιάννης. Γιατί μας είσαι μόνο? Γιατί όχι? Γιατί ρε φίλε, γιατί? Δεν καταλαβαίνω. Έλα Γιάννη, σου πατάω like. Τέλος πάντων. Πάμε να παίξουμε ποδόσφαιρο. Βάλε ποδόσφαιρο και μετά θα βάλουμε αυτό που γινόμαστε και εμείς. Εντάξει? Παιδιά, κάντε μια εγγραφή και like. Για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι μου. Παίκτη να βάλω. Βάλε ποδόσφαιρο 5x5, έχει? Ναι, έχει. Ωραία, περίμενε τώρα να βάλω τον κατάλληλο παίκτη για αυτό το... Όχι, δεν το περίμενε. Όχι, θα μας το βάλει. Μπράβο, τερματοφυλακάρα. Μπράβο. Αφήστε τους να έρθουν αυτοί. Έλα, παίρνω 6, είμαστε εμείς τώρα.
Όχι. Πάει, είναι στις θάμνους ο άλλος. Έλα τώρα, ρε. Να τη διαλύσουμε. Μπράβο, μπρε καλκακάν. Έλα Γιάννη, σου πατήσω like. Πού είσαι ρε Γιάννη, να σε γεννούμπα. Πάτησα. Περίμενε μπρε. Πάμε τώρα σε αυτή την πίστα. Να παίξουμε, να πάμε μύθικα, πάρουμε το Legendary μπρε αστεράκι. Μπορεί να μας τύχει κανένας παίκτης, μη λες. Αυτά τα αστεράκια είναι το χειρότερο update που έχει γίνει ποτέ. Εντάξει, αλλά μη λες, μπορεί να έχει κανένα καλό αστεράκι. Βγάλε Αντώνη Κρόου. Καλέ. Εγώ θα βάλω Spike. Spike. Περίμενε, εγώ θα βάλω αυτόν. Έβαλα. One. Όχι. Βάλε Μπίμπι Γιάννη. Δεν θέλω Spike θέλω. Περίμενε να δούμε, άμα βάλει αυτός 11, να βάλει Spike. Εγώ Spike θα βάλω και 12 να βάλει. Τι όμως, βάλε κάποιον. Όχι. Όχι ρε φίλε. Σκότωσε ρε αυτός. Το χρωστάω. Α! Ρε αυτή είναι καλή μπρε. Πώς με σκότωσε έτσι. Έχουμε χάσει. Εγώ το ξέρω. Ένα kill θέλω μόνο να κάνουμε. Αλληλούια. Έλα, ένα hit ήτανε. Ένα hit είναι ο άλλος ρε. Ο Ρίκο. Ρίκο. Το σκότωσα. Σκότωσα τον Ρίκο. Μη σκοτώσετε. Να μην σας σκοτώσουνε μόνο, Όχι. Σκοτώστε τον Ρίκο. Εύκολος είναι ο Ρίκο. Σκότωσα πριν. Εντάξει, ευτυχώς δεν είναι σαν το παλιό. Καλύτερα δεν το παλιό. Γιατί? Έτσι πήγαινες, δεν έδινες παίχτες, έβαζε ο καθένας ό,τι ήθελες, συμπέριζες. Τέχνητες. Ναι, αλλά είναι πιο ωραίο αυτό. Κολορίκο, φεύγω. Φύγε ρε Ρίκο και εσύ τώρα. Όχι! Έλα τώρα έφυγε, με σκότωσε πάλι. Εγώ το ρομποτάκι, τι είναι αυτή η σκατούλα. Έλα εδώ ρε, θέλω να σε δει, ότι δεν καταλαβαίνεις. Άντε γεια. Μπράβο Γιαννούμπα. Φύγε ρε και εσύ τώρα. Με δουλεύεις. Περίμενε Γιαννούμπα, έρχομαι να σε βοηθήσω. Μα ρε φίλε, ο άλλος. Να μην κάμεν. Φύγετε. Φύγε, Αντώνη.
Τι καθόσουν εκεί πέρα και δεν κουνούσες? Αντώνη, τι καθόσουν και δεν κουνούσες? Α, εντάξει. Μετά να κουνάς όμως, ρε. Ναι. Να κουνάς. Γιατί δεν κουνούσες, καθόσουν και σε σκότωναν οι άλλοι. Εντάξει, μερικές φορές. Για να δω, βρε, για να δω. Μόνο χρυσούς να βγάλουμε. Ναι. Ωραία. Βάλε Αντώνη τέτοιον. Πώς το λένε? Τον Κασκόλ βάλε. Κασκόλ βάλε. Γιάννη, Κασκόλ βάλε, εντάξει. Όχι. Τι θα βάλεις, Chrome? Ναι. Δεν θα πάει καλά αυτό. Μην βάλεις Chrome, ρε. Shoot. Άσο βίντεο. Ευελίνα. Πήγε. Έλα ρε. Περίμενε. Παιδιά, νομίζω θα νικήσουν. Όχι, θα χάσουν. Ρε, τελικός είναι. Είναι τελικός. Πήγε. Σκότωσέ το ρε. Ωραία παιδιά. Νομίζω ήταν πολύ ωραία μάχη αυτή. Για να δούμε. Πάρ' το. Έλα ρε. Όχι. Περίμενε. Ωραία παιδιά. Ωραία παιδιά. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο